Η δυσκολία είναι η τροφή της εξέλιξής μας. Και άνθρωπος που έχει μάθει είναι καλύτερος από τον εαυτό του όπως ήταν πριν μάθει. Μας λένε η Ευρωεπιστήμη, όσο αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, ο εγκέφαλός μας και ο οργανισμός μας ολόκληρος γίνεται ακόμα πιο ικανός στο να αντιμετωπίζει περισσότερες δυσκολίες. Αν έχεις πρόθεση και ένα συγκεκριμένο σκοπό, τότε η δυσκολία είναι πάρα πολύ μορφωτική. Οι αποτυχίες, ιδίως όταν έχουμε αντιμετωπίσει δυσκολίες, είναι μεγάλα μαθήματα. Γεια σου. Είμαι ο Υπάτος Βαρελάς και τα επόμενα λίγα λεπτά που θα είμαστε μαζί σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα και πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ βοηθητικό για όλους μας ανεξαιρέτως, μικρούς και μεγάλους. Ποιο είναι το θέμα μας? Πώς οι δυσκολίες είναι αυτές που μας πάνε μπροστά, που μας εξελίσσουν, που μας κάνουν καλύτερους, που μας πάνε παραπέρα και που τελικά τις χρειαζόμαστε. Μείνε μαζί μου λοιπόν για λίγα λεπτά για να δούμε αυτό το πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Γενικά μας αρέσει, είναι στην ανθρώπινη φύση μας, έτσι, να περνάμε καλά και κυρίως να περνάμε με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ευκολία και με όσο το δυνατόν λιγότερο κόπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε από τη φύση μας τεμπέλικοι. Εντάξει, σημαίνει ότι προσπαθεί ο οργανισμός μας ολόκληρος, ακόμα και ο εγκέφαλός μας, μέσα σε αυτόν τον οργανισμό, να κάνει οικονομία ενέργειας. Γι' αυτό και μας αρέσουν τα εύκολα, επιδιώκουμε τα εύκολα και είναι αυτά τα οποία, αν κάποιος αφαιθεί στην τύχη του, θα επιδιώκει να κάνει. Όμως, και εδώ είναι το πολύ ενδιαφέρον, αν κάνουμε συνέχεια τα εύκολα και αν αφινόμαστε στα εύκολα και αποφεύγουμε τα δύσκολα, τότε δεν εξελισσόμαστε. Είναι οι δυσκολίες της ζωής που πραγματικά μας βοηθούν να προχωράμε. Πώς μας βοηθούν να προχωράμε? Καταφέρουμε να ανταποκριθούμε σε μια δυσκολία, σημαίνει ότι μαθαίνουμε έναν τρόπο να κάνουμε κάτι που πιθανώς δεν το ξέραμε πριν. Για παράδειγμα, η πρώτη φορά που θα μιλήσω μπροστά σε μια κάμερα, για μένα δεν είναι η πρώτη, αλλά κάποτε υπήρξε, η πρώτη φορά που θα μιλήσω μπροστά σε μια κάμερα, μάλλον δεν θα είναι πολύ εύκολη, ίσως θα είναι και πάρα πολύ δύσκολη. Όμως, αφού καταφέρω να μιλήσω την πρώτη φορά, τι έχω κάνει? Έχω πει ένα μπράβο στον εαυτό μου, εντάξει, και έχω μάθει κάποια πράγματα για το πώς είναι να μιλάς μπροστά σε κάμερα. Και την επόμενη φορά που θα μιλήσω θα είναι πιο εύκολο. Και θα ξέρω περισσότερα και θα μάθω περισσότερα. Πολλές φορές το πρώτο βήμα είναι και το πιο δύσκολο, έτσι, δεν το λέμε τυχαία. Αν κάτσω στα αυγά μου και δεν μιλήσω ποτέ μπροστά σε μια κάμερα, όπως κάνω τώρα, αυτό θα είναι το εύκολο. Το εύκολο είναι αυτό το οποίο θα με αφήσει εκεί που είμαι. Αν το είχα κάνει, δεν θα με βλέπατε αυτή τη στιγμή, δεν θα είχα μαγνητοσκοπήσει κάποια μαθήματα που ήδη έχω βγάλει σε μια εκπαιδευτική πλατφόρμα, δεν θα ήμουν τώρα εδώ, δεν θα έκανα αυτό το πράγμα, που πιθανόν να ωφελεί κάποιους. Και εγώ και πάρα πολλοί άλλοι το κάνανε κάποια στιγμή με δυσκολία, μέχρι να έρθει η ευκολία. Άρα, μέσα από τη δυσκολία πέτυχα κάτι, μέσα από τη δυσκολία μάθα κάτι καινούριο. Το λέω πολλές φορές και στις κόρες μου αυτό. Και είναι ωραίο να το λέμε και στα παιδιά μας. Το να μην επαναπαύονται. Γιατί τα παιδιά, πολλά παιδιά, δεν ξέρω τώρα να μην πω ένα ποσοστό, δεν κάνω και στατιστικές, ένα μεγάλο ποσοστό παιδιών επαναπαύονται στα εύκολα. Στα εύκολα στη σχέση τους, στα εύκολα στο διάβασμα, στο να αποφεύγουν δυσκολίες. Κάποιος θα έλεγε ότι αυτά τα παιδιά είναι φυγόπονα. Δεν μου αρέσει αυτός ο χαρακτηρισμός. Και δεν μου αρέσει γιατί είναι στη φύση μας, κατά βάση, να είμαστε σε έναν βαθμό φυγόπονοι. Και αυτό φυγόπονος ακούγεται πολύ αρνητικό. Κάτι που είναι τόσο πολύ στη φύση μας δεν μπορεί να είναι τόσο αρνητικό και έχει μια σκοπιμότητα. Όμως και στα παιδιά καλό είναι να επιμένουμε
να βουτάνε στις δυσκολίες. Δεν είναι τυχαίο, και αυτό έχει μελετηθεί πολύ στην πράξη, δεν είναι τυχαίο ότι πολλά παιδιά τα οποία ζορίστηκαν μικρά, δεν εννοώ ζορίστηκαν συναισθηματικά από τους γονείς τους, με κακές συμπεριφορές, έτσι, τα οποία ζορίστηκαν να αντιμετωπίσουν δύσκολες καταστάσεις, να καταφέρουν πράγματα πολλές φορές που δεν τέριαζαν και πάρα πολύ με την ηλικία τους. Παιδιά τα οποία ή έφηβοι, οι οποίοι ξεκίνησαν να δουλεύουν για να βγάλουν ένα χαρτζηλίκι, ενώ κανονικά σε αυτή την ηλικία θα λέει κανείς ότι δεν θα πρέπει να δουλεύουν. Νέοι φοιτητές, οι οποίοι δεν έκατσαν στα αυγά τους απλά να διαβάζουν τα μαθήματά τους. Καλά κάνουν όσο το κάνουν. Αλλά δεν κάναν μόνο αυτό. Βγήκαν έξω και δούλεψαν, βγάλαν μεροκάματο. Δυσκολεύτηκαν, ζορίστηκαν, εκτέθηκαν. Δεν είναι τυχαίο ότι τέτοιοι άνθρωποι πολύ συχνά είναι και αυτοί που πετυχαίνουν πιο γρήγορα από τους υπόλοιπους που βολεύονται στα εύκολα ή πετυχαίνουν και μεγαλύτερα πράγματα. Η επιτυχία, η ανάπτυξη και η εξέλιξη θέλουν δυσκολία και θέλουν και ρίσκο. Το ρίσκο ίσως το διαπραγματευτούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Η δυσκολία είναι η τροφή της εξέλιξής μας. Οποιαδήποτε δυσκολία. Βέβαια, το να επιδιώκει κάποιος δυσκολίες μόνο για να επιδιώκει δυσκολίες θα ήταν ενδιαφέρον σπόρο. Θα μπορούσε κάποιος να το κάνει, έτσι, για λόγους εξέλιξης. Όμως δεν είναι αυτό που προτείνω. Αυτό που προτείνω είναι να μην αποφεύγεις ευκαιρίες που παρουσιάζονται ως δυσκολίες, γιατί οι περισσότερες δυσκολίες κρύβουν ευκαιρίες από πίσω. Αν το σκεφτείς αυτό, ίσως σε βοηθήσει πιο εύκολα να μπεις στη δυσκολία. Οι δυσκολίες κρύβουν ευκαιρίες και για να πετύχεις κάτι και για να εξελιχθείς, γιατί μέσα από μια δυσκολία που θα καταφέρεις να ανταποκριθείς, έχεις μάθει. Έχεις μάθει 1, 2, 3, 13 πράγματα, αλλά σίγουρα έχεις μάθει. Και άνθρωπος που έχει μάθει είναι καλύτερος από τον εαυτό του όπως ήταν πριν μάθει. Μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα, έχει περισσότερες επιλογές. Και όποιος έχει περισσότερες επιλογές και περισσότερες γνώσεις που μπορεί να εφαρμόσει, όχι θεωρητικές, περισσότερες εφαρμόσιμες γνώσεις, είναι πιο ικανός και έχει περισσότερες επιλογές. Τι σημαίνει, πού πάει το μυαλό? Περισσότερες επιλογές σημαίνει πολλές φορές και περισσότερη ελευθερία, να μια ωραία λέξη. Εν μέρει η ελευθερία εξασφαλίζεται από το εύρος των επιλογών που έχουμε, έτσι. Και όσο περισσότερα πράγματα μπορούμε να κάνουμε, τόσο περισσότερες επιλογές έχουμε. Άρα και τόσο πιο ελεύθεροι είμαστε. Παράδειγμα, κάποιος ο οποίος μπορεί να κάνει 3-4 διαφορετικές δουλειές που δεν μοιάζουν απαραίτητα μεταξύ τους, έχει μια ελευθερία να επιλέξει ποια δουλειά θα κάνει ή, αν δεν υπάρχει δυνατότητα να τις κάνει όλες, έχει την ελευθερία ότι δεν φέρνει το βάρος το ότι είναι υποχρεωμένος να κάνει μόνο μία από αυτές. Εντάξει, έχει επιλογές αυτός ο άνθρωπος. Ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να κάνει διαφορετικά πράγματα, που το έχει καταφέρει μέσα από δυσκολίες, έτσι. Η μάθηση ενός πράγματος έχει δυσκολία. Ένας άνθρωπος λοιπόν μπορεί να κάνει διαφορετικά πράγματα, έχει επιλογές, έχει ικανότητες, έχει μεγαλύτερο δυναμικό εξέλιξης, έχει μεγαλύτερη έκθεση σε ευκαιρίες που ταιριάζουν με αυτά που ξέρει ή εν μέρη, εντάξει, με αυτά που ξέρει. Είναι πάρα πολλά τα καλά, τα θετικά. Το να βουτάει κάποιος σε δυσκολίες γενικότερα, ειδικά σημαντικές δυσκολίες, ειδικά δυσκολίες που έχουν ένα σημαντικό στόχο. Εκεί ακόμα περισσότερο, όταν οι δυσκολίες έχουν ένα σημαντικό στόχο. Το κρατάμε αυτό. Εντάξει. Κάποιες φορές δεν αξίζει να μπούμε σε μια δυσκολία και να βουτήξουμε σε αυτήν, αν πραγματικά δεν αξίζει τον κόπο. Γιατί τότε είναι χάσιμο χρόνο. Οπότε, αυτό που λέω δεν είναι βούτα σε όλες τις δυσκολίες, εκτός αν έχεις περισσευόμενο χρόνο. Μια χαρά. Αν δεν σου περισσεύει χρόνος, εντάξει, τα περιθώρια είναι σφιχτά και ο χρόνος είναι μετρημένος, θα πρέπει να κάνεις επιλογές. Αν έχεις μια δυσκολία μπροστά σου που πρέπει να αντιμετωπίσεις,
θα πρέπει να επιλέξεις αν θα μπει σε αυτή να την αντιμετωπίσεις ή αν υπάρχει τρόπος να την παρακάμψεις. Καλό και αυτό. Αν μπορείς να κάνεις κάτι να πετύχεις παρακάμπτοντας μια δυσκολία, είναι τέλειο και είναι και πολύ έξυπνο. Αλλά ίσως δεν σου δώσει τη δυνατότητα να μάθεις κάτι καινούριο. Κράτα το αυτό, σε παρακαλώ. Οπότε, το να αντιμετωπίσεις μια δυσκολία ή να την παρακάμψεις δεν είναι μόνο θέμα ευκολίας και ξυπνάδας, που από τη φύση μας θα θέλουμε να την παρακάμψουμε. Έτσι. Είναι και μια επιλογή. Αν θέλω να το κάνω με αυτό το πιο δύσκολο τρόπο, γιατί αυτό θα μου επιτρέψει μεθαύριο να κάνω ξανά κάτι παρόμοιο ή κάτι καινούριο με βάση αυτή τη γνώση. Εντάξει. Εδώ υπάρχει μια επιλογή. Ας μην μείνουμε στην στάνταρ από τη φύση μας επιλογή που είναι η παράκαμψη. Που είναι πολύ ωραία όμως όταν υπάρχει και πολλές φορές καλά κάνουμε και την παίρνουμε την παράκαμψη και γλιτώνουμε δυσκολία. Όταν αυτό μας συμφέρει, όταν δεν υπάρχει χρόνος να αντιμετωπίσουμε δυσκολία ή όταν η δυσκολία, το να αντιμετωπίσουμε τη δυσκολία και να βουτήξουμε μέσα, δεν μας προσφέρει κάτι σημαντικό, κάτι χρήσιμο. Οι δυσκολίες λοιπόν είναι που μας πάνε μπροστά. Η νευροεπιστήμη, δεν είμαι νευροεπιστήμονας, ούτε θα βουτήξουμε στα βαθιά της νευροεπιστήμης εδώ, ούτε θα αναφέρουμε λεπτομέρειες για το πώς λειτουργεί το νευρικό σύστημα, οι νευρώνες και οι συνάψεις. Θα αρκεστώ μόνο να πούμε το εξής. Η νευροεπιστήμη λοιπόν, neuroscience, μας έχει δείξει ότι μέσα από την αντιμετώπιση δυσκολιών, που πολλές φορές είναι δύσκολο, ίσως κατά πλειοψηφία η λέξη δυσκολία εμπεριέχει το καινούριο. Εντάξει. Μέσα από την αντιμετώπιση δυσκολιών κερδίζουμε δύο πράγματα. Έτσι λειτουργούν, ας πούμε, στον εγκέφαλό μας και στο νευρικό μας σύστημα. Αντιμετωπίζοντας μια δυσκολία, ενισχύεται μια περιοχή του εγκεφάλου μας, η οποία μας επιτρέπει αργότερα, στη συνέχεια, να αντιμετωπίσουμε ακόμα περισσότερες δυσκολίες με λιγότερο κόπο. Να κάτι πολύ ενδιαφέρον. Μας λέει η νευροεπιστήμη. Όσο αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, ο εγκέφαλός μας και ο οργανισμός μας ολόκληρος γίνεται ακόμα πιο ικανός στο να αντιμετωπίζει περισσότερες δυσκολίες. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει, πολύ ενδιαφέρουσα διάσταση. Και αυτό το ξέρουν πάρα πολύ καλά οι αθλητές, που βάζουν τον εαυτό τους σε δύσκολες δραστηριότητες και επίπονες πολλές φορές δραστηριότητες, ώστε να μπορούσαν να εξελίξουν και το νου και το σώμα τους για να κάνει κάποια πράγματα παραπάνω, εντάξει, από αυτά που μπορούσε να κάνει νωρίτερα. Η νευροεπιστήμη λοιπόν μας λέει ότι οι δυσκολίες μας εξελίσσουν εγκεφαλικά, νευρολογικά, μας επιτρέπουν να αντιμετωπίζουμε περισσότερες δυσκολίες, ένα το κρατούμενο, και μας δείχνουν αυτό που έλεγα νωρίτερα επίσης, ότι μια συγκεκριμένη δυσκολία δημιουργεί καινούργιες συνάψεις σε διάφορα μέρη του εγκεφάλου, εφόσον την αντιμετωπίσουμε έτσι, όχι εφόσον την παρακάμψουμε, δημιουργεί καινούργιες συνάψεις και αυτό είναι μια διαδικασία μάθησης, απόκτησης γνώσης και κυρίως απόκτησης πρακτικών ικανοτήτων. Γνώση μπορώ να αποκτήσω διαβάζοντας ένα βιβλίο. Άλλου τύπου γνώση είναι αυτή και με άλλο τρόπο αποτυπώνεται στον εγκέφαλό μου αυτή η γνώση, από την αντίστοιχη γνώση που θα αποκτήσω κάνοντας κάτι. Είναι πολύ διαφορετικά αυτά τα δύο. Γιατί όταν κάνω κάτι, γνωρίζω και πώς να το κάνω και μπλέκονται και άλλα κέντρα του εγκεφάλου μου και μπορώ να το ξανακάνω. Αν απλά το έχω διαβάσει, το έχω ακούσει ή κάποιος μου το περιέγραψε, θεωρητικά μπορώ να το κάνω και μάλιστα πολλές φορές έχουμε την ψευδαίσθηση ότι μπορώ να κάνω πάρα πολλά πράγματα απλά και μόνο επειδή ξέρουμε πώς να τα κάνουμε, ενώ δεν τα έχουμε κάνει. Αλλά αυτό και αυτό είναι θέμα για άλλο βίντεο. Θεωρητικά νομίζω ότι ξέρω πώς μπορώ να το κάνω, αλλά αν πάω να το κάνω, δεν θα είναι εύκολο. Εντάξει. Θα είναι δύσκολο, γιατί εκεί θα αντιμετωπίσω την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα εμπεριέχει περισσότερη δυσκολία από τη θεωρία, όταν πρέπει να κάνουμε κάτι. Καλό είναι, όταν βρίσκεις δυσκολίες που έχουν ένα νόημα, έχουν μια σημαντικότητα, να βουτάς σε αυτές. Ακόμα και αν μπορείς να τις παρακάμψεις. Σκέψου εκεί τι είναι αυτό που θα σε ωφελήσει περισσότερο. Όχι μόνο βραχυπρόθεσμα εκείνη την ώρα, εκείνη τη στιγμή, εντάξει, που είναι να εξοικονομήσεις χρόνο ή να μην ζοριστείς νοητικά ή σωματικά ή συναισθηματικά. Σκέψου, θα έλεγα, και λίγο παραπέρα. Σκέψου τι θα σου προσφέρει αυτό μακροπρόθεσμα. Πάλι ένα παράδειγμα. Όταν
έχεις να κάνεις μια δύσκολη συζήτηση με τον σύντροφό σου ή με κάποιον άλλο άνθρωπο με τον οποίο έχεις σχέση, με τη σύντροφό σου ή με ένα φίλο ή στη δουλειά, εντάξει, και έχεις τη δυνατότητα να αποφύγεις, είναι πολύ πιθανό να αποφύγεις, γιατί είπαμε, αυτός είναι ο προκαθορισμένος, ο default που λέμε τρόπος λειτουργίας. Και μπορεί και να τα καταφέρεις έτσι και να ξεφύγεις και να μην έχει και συνέπειες πολλές φορές. Όμως, αν αντιμετωπίσεις τη δυσκολία, αν κάνεις τη συζήτηση, παρόλο που δεν είσαι και πολύ σίγουρος ότι θα τα καταφέρεις, αλλά προετοιμαστείς, βάλεις μέσα άλλου σου την ενέργεια, την ψυχή, έχεις μια πρόθεση συγκεκριμένη, ένα σκοπό συγκεκριμένο. Η λέξη σκοπός είναι πολύ σημαντική, θα την αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Αν έχεις πρόθεση και ένα συγκεκριμένο σκοπό, τότε η δυσκολία είναι πάρα πολύ μορφωτική. Άσε που παίρνεις και την ικανοποίηση μετά ότι τα κατάφερες, σε έναν βαθμό. Και ακόμα και αν δεν τα καταφέρεις πάρα πολύ καλά, πάλι κάτι μαθαίνεις. Μετά μπορείς να κάτσεις να σκεφτείς τι δεν έκανες σωστά, τι θα μπορείς να έχεις κάνει καλύτερα. Γι' αυτό και οι αποτυχίες λένε πολύ και ωραία το λένε. Δεν είναι ούτε για να κλαίμε, ούτε για να στενοχωριόμαστε ιδιαίτερα, ούτε να είμαστε πάνω από κάτω. Οι αποτυχίες, ιδίως όταν έχουμε αντιμετωπίσει δυσκολίες, είναι μεγάλα μαθήματα. Ακόμα και αν δεν κερδίσαμε κάτι άλλο, ακόμα και αν χάσαμε κάτι, κερδίσαμε γνώση. Κερδίσαμε γνώση τουλάχιστον για το πώς να μην κάνουμε κάτι. Εντάξει. Και αυτό μερικές φορές είναι πολύ σημαντικό. Θα ήθελα πολύ να δω σχόλια κάτω από το βίντεο, δικές σου ιστορίες, δυσκολίες που αντιμετώπισες ή που παρέκαμψες, τη γνώμη σου για όλα αυτά. Και θα χαρώ να γραφτείς στο κανάλι, αν δεν το έχεις κάνει ήδη, για να ενημερώνεις για αυτά τα βίντεο.